Καζούλη λέγομαι, Νέμπαυλάκη λέγομαι, το γένος είναι Νέμπαυλάκη που είμαι από εδώ. Αλλά πήγα στα Χανιά και γνώρισα τον άντρα μου και παντρεύτηκα και έμεινα στα Χανιά μέχρι που πήρα σύνταξη. Άμα πήρα σύνταξη ήρθα στο Καβαλοχώρι. Τον πατέρα μου τον έλεγανε Μανούσο, τη μάνα μου Μαρία. Είμαστε 11 παιδιά, 11 αδέρφια. Εγώ είμαι το 10ο. Το 10ο και υπάρχει και ένας αδερφός ακόμα που είναι το Ειρηνικάτος. Καλά, οι άλλοι πεθάνανε. Ναι, πεθάνανε οι άλλοι. Ήταν και μεγάλη εδώ που τα λέμε, αλλά τέλος πάντων. Την είχε κλέψει τη μάνα μου ο πατέρας μου. Η μάνα μου ήταν αραβωνιασμένη και την έκλεψε. Είχε αραβωνιαστεί ένα Αμερικάνο. Και την έκλεψε ο πατέρας μου, 18 χρονών. Τότε κλέβανε. Τα χρόνια εκείνα κλέβανε, παιδί μου. Ήταν αραβωνιασμένη. Με ένα Αμερικάνο να φύγει στην Αμερική να σωθεί. Πραγματικά φεύγαν στην Αμερική. Είχε ο πατέρας μου, ήταν 4 αγόρια και ο πατέρας μου, το μεγάλο του αδερφό δεν τον γνώρισε, μόνο με τα γράμματα. Δεν είχε, ήταν μωρό και είχε φύγει στην Αμερική, το οποίο δεν είναι ξανάρθει, πέθανε στην Αμερική. Εμείς γνωρίσαμε τα παιδιά του και τα εγγόνια του έχουν έρθει και έρχονται. Ήταν στη Καλιφόρνια, ναι, στην Καλιφόρνια. Πώς το λέγανε το μέρος, δεν θυμάμαι, τέλος πάντων. Μας στέλνανε δέματα μετά την κατοχή που πεινούσαμε. Ρούχα, από εκεί λαβαίναμε δέματα. Δέματα που πηγαίναμε στο Βάμο να τα πάρουμε από το ταχυδρομείο, να σηκώσει ένα αυτό, να πάρεις ρούχα, να βάλεις που δεν είχαμε ξυπόλυτα. 11 χρονών έβαλα παπούτσια μου. Χειμώνα καλοκαίρι ήμουν ξυπόλυτα. Πήγαινα Γάλα στο Βάμο. Ο Γάιδαρος πήγαινε. Γιατί δεν υπήρχε δρόμος αυτός, ήταν ένα καντηρίμι. Ένα στενό σεκάκι ήταν, δεν υπήρχε δρόμος να πηγαίνεις τώρα από εδώ απάνω να πας στο Βάμο. Υπάρχει κάτι δρομάκια τώρα που έχουν κόψει και φαίνεται το καντηρίμι. Ίσα ίσα που μπορούσε ο Γάιδαρος να περάσει. Άρχιζε να χιονίζει και του χτυπούσε στα αυτιά του Γαϊδάρου. Δεν μπορούσε ο Γάιδαρος να φύγει, άμα του χτυπάει το χιόνι δεν κουνάει αν τον σκοτώσεις. Και τι να κάνω κι εγώ, φορτωμένο το γάλα. Έκατσα από κάτω από την κοιλιά του για να μην βρέχουμε, παρόλο που είχα γίνει μούσχεμα, αλλά άκουα τη ζεστασιά της κοιλιάς του. Μέχρι που σταμάτησε η χιονιά και πήγα το γάλα στο Βάμο. Να ήμουν 7-8 χρονών. Ναι. Στο σχολείο δεν πήγαινα, όποτε μπορούσε να πάει, αλλά μετά από χρόνια ψηφίστηκε νόμος, δεν ξέρω τι, η αστυνομία επέμενε στις γονείς να στέλνουν τα παιδιά στο σχολείο. Δηλαδή ερχότανε και λέγανε. Και πήγα, 2 τάξεις πήγα, δεν πήγα παραπάνω. Πρώτη Δευτέρα. Στην Τρίτη δεν τη σταμάτησα. Εκεί στην Τρίτη τελείωσε. Πήρα τα πολιτήρια μετά. Πήρα γιατί φοβήθηκα στη δουλειά, θα με διώχνανε από τη δουλειά. Παντρεμένη το πήρα τα πολιτήρια. Πήγα και έδωσα εξετάσεις. Ναι, πήγα. Και δεν ήμουν εγώ, είμαστε περίπου 20 άτομα. Ήταν από ορφανοτροφείο, από γεροκομείο, από πρεβαντόριο, που ήταν και άλλες γυναίκες. Και επικοινώνησα εγώ με όλες και λέω θα μας κάνουν καμιά μανούβρα και δίνανε και αυξήσεις και δεν θα παίρναμε αύξηση. Κανονίζεται άδεια θα πάρουμε, στο δημόσιο είμαστε, άδεια θα μας δώσουν και όντως πήγαμε και δώσαμε. Και γνώριζα εγώ τον πεθεωρτή γιατί έφερνε ο πεθεωρτής τα παιδιά του και του λέω δώσε μας τώρα το χαρτί, μα εμείς δεν πάμε στο πανεπιστήμιο. Όχι, θα γράψεις εξετάσεις κανονικά. Και έχω το πολιτήριο, λίγο καλώς 7. Και στα Χανιά έπιασε δουλειά ο πατέρας μου, ήταν φύλακα στην Ελεουργία που κάνανε σακούνια, πήγαιναν την Πυρήνα. Πυρήνα ήταν από τα εργοστάσια, από τα αλετριβία ήταν τότε, δεν υπήρχε εργοστάσιο. Ναι, και πήγε ο πατέρας μου εκεί, γνώρισα τον άντρα μου, παντρευτήκαμε, έκανα 4 παιδιά, έπιασα δουλειά, αυτά. Ήταν παιδικός σταθμός, είχαμε από 2,5 χρονών. Είχε και νηπιαγωγείο, 2,5 μέχρι 5,5-6 χρονών που πηγαίνανε κανονικά σχολείο. Τα είχαμε εκεί. Η ανάγκη να δουλέψεις, να βγάλεις μεροκάματο. Ήτανε καλά, γιατί είχα και τα παιδιά μικρά, τα είχα εκεί.
Τα πήγαινα εκεί και είδα ότι υπάρχει καινή θέση και έκανα τα χαρτιά μου και είμαστε πολλές στην προκήρυξη. Εντάξει, πήγαν εμένα. Είχα μικρά και γι' αυτό δεν είχα που να τα αφήσω. Πληρώσω γυναίκα, πού να βρω τα λεφτά. Ενώ εκεί τα είχα μέχρι που πήγανε κανονικά στο σχολείο και ήταν καλά, μια χαρά. Και μετά πήρα τη σύνταξη και ήρθα εδώ στο χωριό. Ήταν η μάνα μου εδώ και ερχόμουν. Ναι, γιατί πέθανε και ο πατέρας μου πολύ νωρίς και ερχόμουν και έβλεπα τη μάνα μου. Ναι. Και ερχόμουν και μάζευα ηλιές, μπροκάματα, όχι γιατί είχα περιουσία, δεν είχα τίποτα. Ναι, ήταν η ζωή πολύ δύσκολη. Δύσκολα χρόνια, παιδί μου. Τι να θυμάμαι, εδώ ήταν σου λέω, το γάλα πήγαινα, μόνο κάθε Κυριακή δεν πήγαινα. Πήγαινε κάποιος κύριος άλλος, ο οποίος αυτός ζει ακόμα. Του το έπαιρνα εγώ το γάλα, μου το φορτώνε στο αυτό και δεν ερχόταν τις καθημερινές. Και στον δρόμο συναντούσα τα παιδιά, πηγαίνανε στο βάμο στο γυμνάσιο και κρατούσανε τα παπούτσια στο χέρι σε ένα σακούλι, γιατί ήταν σακούλια τότε, δεν υπήρχαν τσάντες, ξέρεις, σακούλια που τα φαίνανε. Και τα βάζανε την ώρα στο γυμνάσιο, τα παπούτσια για να μην λιώσουν. Ερχότανε από την πλάκα τα παιδιά για να πάνε στο σχολείο. Εγώ τα συναντούσα στον δρόμο, που κατέβαινα από το γάμο και έφερνα έφερνα με το γάιδανο. Και ήταν εξυπόλυτα γι' αυτά. Σκέψου να περπατάς από την πλάκα να πας στο βάμο κάθε μέρα και να κατεβαίνεις στις βροχές, στις καταιγίδες. Και δεν υπήρχε ρολόι. Δίνανε ένα ρολόι μιανού παιδιού, 8 η ώρα το πρωί, να παίζει την καμπάνα. Και ακούγαμε την καμπάνα για να πάμε στο σχολείο. Δεν ήξερες τι ώρα είναι να πας στο σχολείο. Δεν είχαν ρολόγια τότε. Έπρεπε να έχει ένα παιδί το ρολόι και χτύπαγε καμπάνα για να πας στο σχολείο. Ναι, τότε δεν είχε. Ύστερα εξελιχθήκανε και είχαν τα πάντα. Είμαστε 180 παιδιά στο σχολείο τότε. Αυτό το σχολείο είχε 180. 5 δασκάλους. Ένα χωριό του Γιάννα. Η Κοπράνα, το άσπρο που λένε τώρα, το άσπρο ερχότανε τα Ντουλιανά και το Γαβαλοχώρι. Στα Ντουλιανά όμως ήταν μια... Ήταν ο Παπαδάκης δάσκαλος εδώ, αυτός με διάβαζε. Μια βασιλική, το επίθετο της δεν θυμάμαι. Πάτε ερχόταν, όλοι από το μονοπάτι, και οι δασκάλοι και όλοι. Όχι ο δάσκαλος, ο Παπαδάκης, ερχόταν με μηχανή. Αλλά ήταν τόσο κακός που το βάζανε μέχρι την πρόκειται στα παιδιά στον δρόμο για να τρυπήσουν τα λάστιχα να μην έρθει. Ήταν κακός δάσκαλος. Χτυπούσε πολύ άσχημα τα παιδιά. Του είχαν κοπεί και αυτά και έγραφε έτσι. Τώρα ξέχασα τον θυμάμαι έτσι. Τα δάκτυλα από τα 3 οι Γερμανοί του τα είχαν κόψει. Τώρα γιατί δεν ξέρω. Ναι, έγραφε έτσι τα σούλα με τα 2 του δάκτυλα. Το δεξί χέρι. Ένα ξέχαστο. Στα μέσα του πολέμου γεννήθηκα. Είδος με είδος. Δηλαδή πώς να σου το πω, δεν υπήρχαν λεφτά, δεν κινιόταν λεφτά. Ποτέ δεν θυμάμαι λεφτά εγώ. Δηλαδή έπρεπε να κάνεις κάτι, να σου δώσουν κάτι. Αυτός που είχε βέβαια. Γιατί υπήρχαν πολλοί και είχαν πολλά. Άλλος δεν είχε και αναγκαζόσουν και πουλούσες κουβέρτες, πατανίες τότε που λέγανε, τα χρυσά για να ταΐσεις τα παιδιά. Τα παίρνανε οι μαυραγορίτες σε λέγανε τότε. Εδώ στο Λεδί το σπίτι, τότε σας το είχε ένας παπάς. Και τότε πέθανε αυτός και μπήκανε μέσα και είχε σιγαζοντενεκέδες στα λεφτά. Και μπήκαμε σαν παιδιά εμείς και βλέπαμε τα λεφτά, αλλά είχαν λήξει. Δηλαδή δεν υπήρχαν τότε, ήταν δραχμές, μα τι δραχμές και λεφτά και τα είχαν μέσα σε γαζοντενεκέδες. Να δεις να σκεφτείς ότι δεν υπήρχαν, είχαν άλλοι λεφτά και δεν τα δίνανε, χρηστευτήκανε τα λεφτά και μετά τα παρετήσανε. Ναι, αλλάξανε μετά τα νομίσματα. Πόσες φορές έχουν αλλάξει μετά την κατοχή, έχουν αλλάξει 3 φορές. 3 φορές αλλάξανε. Τα νομίσματα αλλάξανε 3 φορές. Και τα βάζανε σε γαζοντενεκέδες, σε πιθάρια για να τα φάνε οι μποντικοί. Τα δίνανε παιδί μου τα χρυσά
Η μάνα μου έδωσε ό,τι είχε και τι δεν είχε, που τις είχε κάνει ο Αμερικάνος που τον αραβωνιασμένο, τα έδωσε. Πεινούσε και τα δίνει για να πάρει αλεύρι, να πάρει ψωμί, να τα έχει στα παιδιά. Μπορείς να μην τα δώσεις, δεν γίνεται. 45 έγινε και ο εμφύλιος. Ναι. Ήταν δήμαρχος ο πατέρας μου τότε και γινότανε. Τι να σου πω τότε τι γινότανε. Ότι κρύβαμε τις ιατράρτες και μπαίνει η αστυνομία και άνοιγε τις πόρτες να δει στα κρεβάτια μήπως ξεκινήσουμε μέσα. Δηλαδή, όχι δικτακτορία, όχι πράγματα, έτσι να ανοίγει το σπίτι και να μπαίνει μέσα. Τώρα δεν μπορεί να μπει μέσα, τότε έμπαινε μέσα. Ανεξέλεκτα μπαίνανε. Ανεξέλεκτα μπαίνανε. Ναι, ανεξέλεκτα. Εν τω μεταξύ να είναι ώρα να πάει στο σχολείο, να είναι η αστυνομία, να έχει περικυκλώσει, έχουν μάθει ότι οι αντάρτες μπήκανε στο χωριό. Και να έρθει η αστυνομία, περικυκλώνει όλο το χωριό και αν σε βλέπανε να πάει στα απρόβατα στο κοράφι, σου λέει άστα πρόβατα και σε κλείνανε εκεί, εκεί του Σαλεμούρινας, ήταν ένα μαγαζάκι και μας κλείνανε στο κουντρούμι, παιδιά και γέρους και όποιοι βιβλίες ήταν. Εκεί μέχρι να κάνουν έρευνα στα σπίτια μέσα, μήπως είχαμε τσαντάρι. Ναι, το θυμάμαι. Τον Αναστάση, τον θυμάμαι στην πλατεία και τον χτυπούσανε με τον βούρβουλο. Ένα βούρβουλο και τον χτυπούσανε που τσίχης κρυμμένος. Αυτός ήταν αριστερός και το ξέρανε και σου λέει εσύ τσίχης κρύψει μπροστά στον κόσμο. Ένα βούρβουλο που ήταν, πώς να σου το πω, δεν ξέρουμε τι ήταν αυτός και τον χτυπούσανε και να κλαίνε τα παιδιά, οι κόρες του να φωνάζουν και να τον επέρναν να τρέχουν αίματα. Άστα. Παιδιά τα βλέπαμε εδώ στην πλατεία τις χτυπούσαν. Οι Γερμανοί δεν κάνανε τόσα, όσα κάνανε αυτοί σου λέω εγώ. Εγώ αυτή την ανάμνηση του θυμάμαι του Αναστάση και του πνίξανε και ένα γιο. Του πνίξανε και ένα γιο. Ναι, κάνανε πολλά έκαναν. Έπαθε το χωριό πολλά τέλος πάντων. Είχε σχολείο αλλά δεν μας στέλνανε. Μας στέλνανε στο Μεροκάματο. Αν ήταν οι ελιές, έλα να πάεις για 5 δραχμές. 5 δραχμές, 4 δραχμές να δουλεύεις πάνω στην ελιά, να ραβδίζεις, παιδάκια, όλα. Εγώ θυμάμαι από τότε που ένιωσα τον κόσμο. Από τότε που ένιωσα. Στο Μεροκάματο είμαστε. Στο Μεροκάματο να επιζήσουμε. Να φέρουμε να φάμε όλοι. Σε ελιές να πάνε στα χαρούπια, να πάνε στα θέρι, να θερίζουν, να αλωνεύουνε. Δεν υπήρχαν τότε μηχανές και τέτοια, αλωνεύαμε. Αλωνεύανε, λιχνούσανε και ήθελε να πας αυτοί που τα είχανε. Υπήρχαν χόρτα πάρα πολλά. Πήγαιναμε στα χόρτα, μας συσσώνανε τα χόρτα και είχαμε και λαδάκι. Ναι. Υπήρχε κυνήγι, γιατί δεν υπήρχαν αυτοκίνητα να κυκλοφορούν και είχε κυνήγι. Όπως είναι τώρα οι τσίχλες τέτοια, θυμάμαι τον πατέρα μου, ένα βράδυ, τον θυμάμαι ένα βράδυ που ξύπνησα, που πήγε, ήταν κακοκαιρία και πήγε και έφερε 100 τσίχλες. Δεν είχε που να τσιβάνει στο σακούλι και έβαζε και απάνω του. Και να καθαρίζει, να τσιψίνει η μάνα μου, να τσιφιάζει, δεν υπήρχε και ψυγείο και έπρεπε να ψιστούν αμέσως ή να τσιγαρίσεις, να τσίχεις, να κρατήσεις. Είχε λαγούς, κυνήγια, ναι, είχε λαγούς, θυμάμαι ξέχαστα. Σπουργητάκια, αυτά ήτανε. Τι να πω. Ναι. Ναι, εμείς δεν μπορούσαμε, δεν πεθαίναμε, γιατί όσο να είναι κάτι βρίσκαμε. Θα ανέβριστε σίκα, θα ανέβριστε στα φύλλα, θα ανέβαινε να κλέψεις. Εν τω μεταξύ στα σπίτια εκλέβανε και ο καθένας τα βάζε εκεί που κοιμότανε τα τάκια τα ζώα, για να μην μπουν μέσα να σου τα κλέψουνε. Για να τα σφάξει να φάει, γιατί πεινούσε. Θα σου τα έπαιρνε. Δεν μπορούσε να αφήσει τα πρόβατα έξω, όπως τώρα τα αφήνουμε έξω. Όχι, θα σου φυλάξει. Γιατί είχε πείνα. Υπήρχαν και πάρα πολλά σαλιγκάρια και αυτά βέβαια ήταν γιατί έχουν και ασβέστιο και κρατούσαμε στη ζωή. Πήγαινα και μάζευα βελανίδια και έπιανε το διάνο η μάνα μου και του άνοιγε το στόμα και του βάζε 30 βελανίδια. Δεν είχε να τα ταΐσει καρπό και ήταν εποχή να τα δώσουμε να τα σφάξουν για να τα πάμε να τα πουλήσουμε. Γαλοπούλα, στη αρσενικιά. Και δεν είχε φαΐ
Εγώ έτσι, έτσι έπαιρνα 40 κομμάτια τώρα και τα πήγαινα στο χωράφι και βοσκούσανε. Και τα γύριζα, τρώγανε μόνο χόρτα. Αλλά έλεγε η μάνα μου πήγαινε να βρεις και ένα καλάθι βελανίδια και καθότανε και τους έβαζε. 30, το θυμάμαι, ξέχασα από μέτρα, 1, 2, 3. Μετρούσε πόσα θα βάλει, γιατί να, έτσι έκανε την κοιλιά της. Και αυτά ήταν πολύ δυναμωτικά τα βελανίδια. Ναι, γιατί δεν είχε καρπό να τον ρίξει. Το ζόρε του άνοιγε το στόμα και έριχνε το βελανίδι. Όχι, δεν το τρώγανε γιατί ήταν και χοντρό, πιο χοντρό από το δάχτυλό μου. Και δεν καλά, αλλά δεν το τρώγε. Δεν το τρώγε, όχι. Του άνοιγε το στόμα και του τα ρίχνε μέσα. Ναι, αυτό το θυμάμαι, ξέχασα. 1,5 μήνα πριν τα Χριστούγεννα, γιατί τα Χριστούγεννα ερχόταν οι κασάπιδες και τις ζητούσαν έτσι, οι γαλοπούλες και τέτοια. Και τα γουρουνάκια, τα είχαμε με τα πρόβατα στο χωράφι, δεν τους δίναμε τίποτα άλλο. Με τα πρόβατα τρώγανε τα χόρτα. Τρώγανε χόρτα και γυρίζανε, πηγαίνανε και αυτά τα γουρουνάκια με τα πρόβατα μαζί. Τώρα δεν πάνε, τα γουρουνάκια δεν πάνε, όχι. Είχε καμάρα η κουζίνα, τη ρίξαμε γιατί έπεσε, είχε χώμα από πάνω, λεπίδα. Ναι, η κουζίνα είχε, εν τω μεταξύ που βαμβαδίζαν οι Γερμανοί έπαιξε και το ρίξαν και το κάνανε ισόγειο. Δεν είχαν λεφτά να το συντηρήσουν, το θυμάμαι που το ρίξανε, ήταν απάνω ο ντάς, δεν είχε ο πατέρας μου να το φτιάξει και το ρίξε κάτω. Είχε αποθήκη, ήταν μεγάλο, λεπίδα, χώμα. Και κάθε χρόνο του βάζανε και το περνούσανε από πάνω και το χτυπούσανε από, θα σου πω εγώ, από το καλάμι. Υπήρχε εκεί στο καλάμι και φέρνανε τη λεπίδα και τη βάζανε. Ήταν τα περισσότερα σπίτια, δεν ήταν όλα τα σπίτια με λεπίδα. Η γιαγιά μου το σπίτι είχε δοκάρια, δέντρα ολόκληρα είναι. Δέντρα ολόκληρα είναι. Άλλοι που είχαν λεφτά εβάζανε πλάκες. Όσοι δεν είχαν πλάκες εβάζανε σκέτο χώμα και ύστερα κάθε χρόνο βάζανε, γιατί τα μερμήγκια το καλοκαίρι πηγαίνανε τα μερμήγκια, βγαίνανε χόρτα και έκανε τρύπες. Οι μποντικοί δρούσανε τότε. Δεν έβαζε, ανάλογα την κακοκαιρία έσταζε. Έσταζε, έκανε τάκ, και βάζαμε εκεί πέρα ένα τέτοιο, ένα λεκανάκι και ακούγες τάκ. Υπήρχαν μαγαζάκια. Εδώ στο καφενείο που είναι απέναντι, είναι απέναντι που κάθονται εκεί και παίζανε χαρτιά, αυτό ήταν μπακάλικο. Καταλαβαίνεις τι γίνεται. Και ο Λούρος είχε μπακάλικο και κάτω Φρόνιμος είχε μπακάλικο και ο Παναγιώτης πάνω, φακί εκεί, 2 κιλά, 3 κιλά, φασόλες, τέτοια. Αφού σου λέω τώρα το μπακαλικάκι αυτό. Ο Λούρος είχε την ντοματάδα στο βαζοντενεκέ και σου βάζε μία κουταλίτσα, στο χαρτί σου, του λέγες δώσε μου 50 λεπτά, λίγη ντομάτα και σου βάζει για να φας, δεν είχες. Μετά εντάξει βγήκανε κουτιά και τέτοια. Είχε στο βαζοντερία, δεν το ξεχνάω. Και σαρδέλες, το οποίες δεν τσιπλέναμε για να τρώμε και τα λάτι, για να πιούμε νερό, να φουσκώσει η κοιλιά μας, να γίνει ντούμπανο. Και καφενεία μου, πολλά είχε. Καλά αυτός, ναι, την παράδεισο τώρα αυτή που είναι κλειστή. Την πλατεία, το από πάνω τσιμώνικας ήταν εκεί. Και είχε και εκεί που ήταν τώρα που πέθανε η Μαρία εκεί, στη φάμπρικα, ήταν και εκείνο, καφενείο και αυτό. Μα δεν είχε μόνο, να κάτσουνε 3-4 άτομα, δεν είχε παραπάνω. Τα δεν είχαν να πιω. Θυμάμαι και άμα κάνανε πανηγύρι, θα σου το πω. Και είχαν γιορτή να πάμε, παιδιά που είμαστε κορίτσια να πάμε. Μια γαζόζα στα 4. Ζητούσαμε μια γαζόζα στα 4, δεν υπήρχαν λεφτά να δώσουμε. Η οποία η γαζόζα ήταν στο πηγάδι, στον κουβά και δεν είχε ψυγεία, δεν είχε ρεύμα, να είναι κρύα για να μην την πεις, να είναι βραστή. Να είναι ζεστή εννοώ, κατάλαβες. Αυτό ήταν καφενείο, αυτό καφενείο, εκεί καφενείο, το άλλο καφενείο. Ήταν 4-5 και ήταν και διαφορετικά κόμματα και βγάζανε τις καραμπίνες φαίνεται, ξέρω εγώ. Ήτανε καφενεία, ήτανε. Ο καθένας άνοιγε ένα καφενείο και ερχότανε, γιατί καφέ δεν πίνανε, δεν ξέρω τι τα πίνανε. Μερεβήθηκαν, ναι, το πιο πολύ τον ερεβήθη.
Πραγματικά κιόλας το ρεβίθι, τώρα το θυμήθηκα. Από ρεβίθι και βάζαν και λίγο καφέ, φαίνεται. Ανάμειχτο ήταν, ανάμειχτο. Πλέκαμε κοβανέλι. Εμείς πλέκαμε τα κορίτσια. Υπήρχε σπίτι που είχε εδώ στην Κατούνα, είχε 8 αδερφές ήταν. Εδώ στην Κατούνα, καλά πεθάνα, δεν υπάρχει κανείς. Ναι, μια γειτονιά. Όχι παιδί μου, πλέκαμε μόνο. Πλέκαμε και κάναμε μια βόλτα στο χωριό. Έκαναν και οι νεαροί μια βόλτα. Από εδώ και πηγαίναμε κάτω προς την Αρμυρίδα, αλλά δεν πηγαίναμε Αρμυρίδα. Κάναμε βόλτα. Στον Υφοπάζαρο λέγανε εδώ. Μόνοι μου έμαθα τότε. Πλέκαμε κοπανέλι και συγκεντρωνόμαστε ολόκληρο εργοστάσιο. Για να σμίξουμε 8-10 κοπελιές, άκουε συνεργείο ολόκληρο ήτανε. Σμίγαμε και ασχολούμαστε. Περνούσε ο έμπορας και ύστερα περνούσε ο έμπορας και τα έπαιρνε και του λέγαμε φέρε μας ένα ζευγάρι παπούτσια. Φέρε μου μια μπλούζα να τη βάλω. Φέρε μου σεντόνια για να σκεπαστούμε, δηλαδή είδος με είδος, κατάλαβες τώρα. Έπαιρνε το πλεχτό και μας έφερνε πράγματα. Και εγώ την πρίκα μου, όλη μου την έφερνε ο έμπορας. Ήταν ο Κοτρονάκης απάνω, γιατί ήταν και αυτό μπακάλικο στην Παναγία. Τώρα το θυμήθηκα γιατί τα ξεχνάω. Και πηγαίναμε και εκεί πλεχτά και παίρναμε τρόφιμα να φάμε και να μας έφερει και ρούχα. Είχε παιδιά αυτή στην Αθήνα και τα πουλούσαν στην Αθήνα τα πλεχτά, που βγάλανε λεφτά αυτοί πάρα πολλά. Τσιρίναμε πλεχτά και καθόμαστε μέρα νύχτα εμείς και πλέκαμε, αλλά τι να κάνεις. Και παίρναμε τα όσπρια, μακαρόνια και ας ήταν και ελιγμένα, δεν έχει καμία σημασία, δεν παθαίναμε τίποτα. Είχαμε θεία νοσία. Και τις λέγαμε φέρε τάδε νούμερο. Ό,τι παπούτσια ήταν θα σου τα έκανε. Καλά είναι και τα βάζαμε. Τι να κάνεις. Μόνο έτσι σαν όνειρο τον θυμάμαι, εκεί που είναι ο πίγαδος που έβγαζε το μετάξι. Και έβανε τα κουκούλια και έβγαζε το μετάξι. Ένα όνειρο όμως το θυμάμαι σαν ένα μικρό παιδί. Εδώ στο πίγαδο. Και κάνει το μήλο που έβαζε στο νερό τα κουκούλια και γύριζε ο μήλος και έβγαζε το μετάξι. Θυμάμαι μόνο αυτό που γύριζε και ότι εμάζευα τα σκουλίκια από μέσα τη μεταλλούδα αυτή και λέει πάρτα και τα πήγαν οι κότες και τα ταΐζαμε, τρώγαν οι κότες για να τα φάνε, οι κότες. Και τον ελέγανε και μεταξάς λέει όταν το επίθετο και έβγαζε το μετάξι. Τα λινά, ναι, το θυμάμαι που τα κοπανίζανε. Ναι, λινάρι, ναι. Θυμάμαι μόνο που το σπούσανε και το ξένανε να φύγει το άχυρο και το κλώθε. Η μάνα μου το κλώθε. Η μάνα μου έφαινε, αργαλιό έφαινε. Γεια σου. Ναι, έφαινε η μάνα μου. Ναι, είχε η μάνα μου αργαλιό. Όλοι είχαν αργαλιό, όλοι φαίνανε. Και κουσούνια. Αυτά ήτανε, να δούμε τι θα πουλήσουμε, τι θα πάρουμε. Σου λέω, ύστερα ερχόταν ο έμπορας με 2 άλογα, φορτωμένος με πετσέτες, με σεντόνια, με τραπεζομάντιλα και σου λέγε τι θα πάρεις, δώσε μου το πλεχτό, δεν σου δίνει λεφτά, έπαιρνες πράγματα. Το παράγγελνες όμως αν ήθελες παραπάνω. Πηγαίναμε στη γιορτή για να πιούμε μια γαζούζα στα 4. Και αν βρισκόταν κανένας νεαρός να μας κεράσει, αλλά και αυτός ήταν ξεπατωμένη τσέπη του, δεν είχε λεφτά. Όσοι είχαν λεφτά τρώγανε. Όσοι δεν είχαν, πήραν τη γαζόζα και φεύγανε. Καθόμαστε τα βράδια, παιδί μου, και προσπερίζαν έξω στον δρόμο. Και μαζευόταν εκεί και έλεγανε τα κουσομπολιά. Λέγανε και σου λέει άκουσα εγώ τον τάδε, άκουσα τον τάδε, άκουσα την τάδε. Δεν είχε τηλεόραση, δεν είχε. Μετά ήμουνα μεγάλη, βάλανε κάποιος Αμερικάνος, έφερε ένα ραδιόφωνο και το έβαλε στην Παναγία. Και βάζανε κάθε απόγευμα μουσική. Και είχαν και μεγάφωνο και πήγαινε ο Γαλάνης ο Ανδρέας και τραγουδάει. Ο Ανδρέας ο Γαλάνης τραγουδάει. Έβαζε μαντινάδες, έβαζανε, ξέχασα ποιο λέει, θάλασσάκι μου και φέρε το πουλάκι μου, αυτό το βάζανε συνέχεια. Τα μαλλιά στα ανακατεμένα, άστα τα μαλάκια σου ανακατεμένα. Αυτό είχε πλάκα, γιατί περιμέναμε κάθε απόγευμα να τα ακούσουμε. Ωραία χρόνια ήταν.
Δεν μπορώ να σου πω, μπορεί να ήταν εστερημένα, αλλά ήταν ωραία χρόνια. Υπήρχε αγάπη πολύ παιδί. Είχε αγάπη τότε. Τώρα δεν υπάρχει. Υπήρχε αγάπη, ένιωθε ο ένας τον άλλον. Ναι. Εδώ μου φόρτωνε ο πατέρας μου 2 κοφίνια και μου λέει πήγαινε στο Βάμο, στο τάδε μέρος υπάρχουν σίκα να μαζέψεις, να σηκωθώ τη νύχτα, να πάω, να βρω σίκα για να έχουμε να φάμε φρούτα που δεν είχε να πάει φαΐ. Να κλέψω, όχι να... τώρα τι θες. Σήκωνα τα τσουβάλια εγώ εδώ, 80 οκάδες και έτρεχα και τα άρπαγα από κάτω και δεν καταλάβαινα Χριστό. Το αλτριβιδιό, ξέρεις, τη φάμπρικα που γυρίζει αυτό και κατεβάζει την πρέστα, την τελευταία γύρα την γύρισα εγώ, μόνη μου. Τώρα δεν μ' ακούει να σηκωθώ από την καρέκλα. Δεν το πιστεύουν εμένα. Έχουν ζήσει τόσο καλά που δεν μπορούν να το πιστέψουν. Όχι. Ναι, ήθελα και εγώ να βγαίνω, να ταξιδεύω. Είχα πάει στη Γαλλία, με στείλανε για να σωθώ και με πήγανε σε ένα υπόγειο και έπλαινα πιάτα ένα χρόνο. Οι γονείς μου, 11 χρόνια. Να μην πήγαινα στο σχολείο και πήγα εκεί να δουλεύω και είχε ξενοδοχείο αυτός και εγώ έπλαινα πιάτα. Μελαγχολία έπαθα γιατί ήμουν ελεύθερο πουλί, πώς τα λένε που πετάνε εδώ και φεύγουνε και κλείστηκε σε ένα υπόγειο μέσα. Τι θέλεις να νιώθεις, σε ένα χρόνο κλειστό με βλέπεις ούτε τον ήλιο ούτε τη μέρα. Έφυγα εγώ, έφυγα. Όποιος έφευγε τότε στο εξωτερικό και τον επέρνανε, ήταν ο καλύτερος. Είχε γίνει ο βασιλιάς. Ερχόταν οι Αμερικάνοι ξερομαλημένοι και ήταν 80 χρονών και θέλανε να πάρουν μια 16 χρονών. Το κάνανε. Παντρευότανε και τις παίρνανε. Και εμένα, του πατέρα μου αδερφός, ήταν 60 χρονών και πήρε μια 16 χρονών. Αυτή ζει ακόμα. Δεν ξέρω μου κι αν πέθανε καθόλου, δεν ξέρω. Και του βγάλε τα χαρτιά του όμως επί τόπου, μόλις την πήρε στην Αμérica. Τι να πω, να μην κουράζεται πολύ ο κόσμος. Ξέρω εγώ να είναι παιδί μου τίμιος, να αγαπάει ο ένας τον άλλον. Το σπουδαιότερο είναι να υπάρχει αγάπη πολύ. Να αγαπάει και με αυτά που τα λίγα να ζει. Γιατί περάσαμε εμείς δυστυχία, πραγματικά. Δεν είχαμε ρούχα να βάλουμε, ξυπόλυτο. Άμα έχεις πάρα πολλά δίνεις στο παιδί, αυτό να το ξέρεις. Όσο πιο πολλά του δώσεις, τόσο πιο κακά. Λίγο θα κάνεις κράτη για τα παιδιά. Μόνη μου τα έκανα, ό,τι έκανα τα έκανα μόνη μου. Και τα σπούδασα και τα 4. Και τον έφτιαξα και σπίτια και εγώ σπίτι, δεν είχα τίποτα, ούτε μια ηλιά να κρεμαστώ δεν είχα. Δούλευα με ροκάματα, μια ζωή με ροκάματα ήμουν. Μια ζωή παιδί. Είναι γιατρός ο γιος μου, τούτη είναι ψυχολόγος, η άλλη είναι τεχνολόγος στο νοσοκομείο και νοσηλευτής ο άλλος. Όλα τα σπούδασα. Με το μεροκάματα, όχι γιατί είχα τη δουλειά και δούλευα και μεροκάματα. Σάββας, Τασούλα, Αθηνά και Αντώνη. Μετά τον πόλεμο δεν υπήρχε μεροκάματα. Ταξίδευε όλοι, ταξιδεύανε να φύγουν στο εξωτερικό. Και εγώ είμαστε αραβωνιασμένοι το 61. Ήμουν αραβωνιασμένη. Και δεν υπήρχε τίποτα μεροκάματο να δουλέψω. Πώς θα παντρευτούμε, δεν είχαμε τίποτα, στον ήλιο μοίρα. Και βρίσκει να φύγει στη Γερμανία ο άντρας μου. Και πάει και λέει του πατέρα μου, θα πάρω την νίκη να φύγουμε στη Γερμανία. Τώρα λέει μαζευέτα και σήκω φύγε. Με κάψαν οι Γερμανοί εμένα εδώ. Το έτσι είχαμε εδώ. Και θα την πάρεις να πάει στη Γερμανία, όχι. Και μετά αναγκάστηκε και δεν έφυγε και αυτός, σε παλέψαμε εκεί. Δεν έφυγε. Ήταν ετοιμασμένος, του είχαν κανονίσει στο εργοστάσιο που θα πάει και εγώ να φύγουμε στη Γερμανία. Δεν είχαμε λεφτά. Να βγούμε έξω δεν είχαμε, να πάρουμε 2 πασατέ μου, 2 σπόροι να πάρει. Δεν υπήρχε. Είχες λεφτά. Και κοίταξες αν ο πατέρας σου είχε καμιά φακή, καμιά φασολάδα να φας. Δεν υπήρχαν. Ο κόσμος τότε, μέχρι το 64 εδώ, μετά έφευγε στο εξωτερικό, έφευγε βέβαια. Όλοι στο Αυστραλία, Αμερική, Γερμανία. Φύγε όλη η νεολαία. Αδειάσανε. Αδειάσανε, παιδί. Αδειάσανε. Εμείς δεν είχα φύγει.
Εμένα η μάνα μου που έκανε κακός, τότε είχε αδερφός του πατέρα μου ήταν αυτός. Πολύ γύφτος. Στη Γαλλία που πήγα, είχε τα ξενοδοχεία και δεν μου έδωσε και φράγκο. Το κατάλαβες. Τώρα τι να κάνουμε, σταματήσουμε.